του ΣΥΡΙΖΑ είναι στην Επιτροπή. Ανέτα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα και από μένα, Νίκο Μαρία. Καλησπέρα στους ακροατές και τις ακροατριές μας. Ενδιαφέροντα θέματα έχετε και σήμερα, όπως κάθε μέρα. Ευχαριστώ, Ανέτα. Βοηθάει και η επικαιρότητα. Δεν μας αφήνει. Είναι αλήθεια αυτό. Σήμερα τα εκατομμύρια σφυρίζουν δεξιά-αριστερά από τα κεφάλια μας. Στο λέω. Γελάμε για να μην κλάψουμε, Ναι, γιατί ακριβώς. είναι αδιανόητο αυτό που συμβαίνει. Σας άκουσα προηγουμένως, αναμένοντας να βγούμε στον αέρα, την υπόθεση με το Μαρινόπουλο. Ναι, είναι τραγικό. Με τέτοιο εύρος προσωπικής περιουσίας και τόσες χιλιάδες κόσμο στους δρόμους. Ακριβώς. Και βέβαια είναι πολύ φθηνό, θα μου επιτρέψετε να το πω αυτό, γιατί βλέπω τις τελευταίες 2 μέρες από όταν έσκασε το κανόνι αυτό. Είναι πολύ φθηνό να επιχειρείται μια πολύ στενή και μικροκομματική εκμετάλλευση του συγκεκριμένου γεγονότος, όταν οι ευθύνες είναι συγκεκριμένες. Δηλαδή θέλω να πω ότι βάλετε από την αξιωματική αντιπολίτευση κυρίως η κυβέρνηση για το ότι με τις πολιτικές της οδήγησε σε αυτή την κατάσταση. Το οποίο, όπως είπαμε, αν δεν ήταν τόσο τραγικό, θα έπρεπε να γελάμε όλοι μαζί. Πες, Ανέτα μου, έχεις στον ελληνικό, ας πούμε, το συγχωρήσουν οι ακροατές. Μεριζόμαστε χρόνια, ήσουν και συνάδελφος, γι' αυτό και το θάρρος. Ναι, είναι μια υπόθεση την εξέλιξη της οποίας θα πρέπει να παρακολουθούμε στενά, γιατί όπως είπε και ο ίδιος ο δικηγόρος των πιστωτών, δεν είναι κάτι το οποίο έχει προκύψει από εμάς. Υπάρχουν πιθανόν ποινικές ευθύνες και στις διοικήσεις τραπεζών και στους ελεγκτικούς μηχανισμούς. Θα το δούμε. Στις οποίες τράπεζες, ναι, η αλήθεια είναι ότι βγαίνουν διάφορα λαβράκια τώρα και με την ενασχόλησή μου στην εξεταστική που αφορά στη δανειοδότηση. Ναι, πάμε σε αυτό. Ναι. Τώρα, εσείς έχετε ξεκινήσει χθες με την Τράπεζα της Ελλάδος. Όχι, με την Εθνική Τράπεζα. Με την Εθνική. Ακολουθούν και άλλες τράπεζες από την Επιτροπή, θα έρθουν να καταθέσουν. Βεβαίως, και από την Eurobank, την Αλφα, την Πειραιώς. Σήμερα πρόκειται να συνεδριάσει η εξεταστική με τον Διευθύνοντα Σύμβουλο της Πειραιώς, αλλά όπως ξέρετε υπήρξαν εξελίξεις, υπήρξε αλλαγή του Διευθύνοντος Συμβούλου, οπότε αυτό πάει για μερικές μέρες αργότερα. Την προσεχή Τρίτη έχουμε τη Eurobank. Τώρα, εσείς έχετε στα χέρια σας και ένα πόρισμα το οποίο δεν έχει δοθεί στη δημοσιότητα, που αφορά ακριβώς αυτή την δανειοδότηση των μέσων μαζικής ενημέρωσης από τις τράπεζες. Πολλά στοιχεία τα έχετε αναφέρει στην Επιτροπή. Υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις οι οποίες έτσι, πώς να το πω, βγαίνουν πιο πάνω από τις άλλες, είναι χαρακτηριστικές δηλαδή αυτής μιας πρακτικής. Τι σας δίνουν αυτά τα πρώτα στοιχεία? Κοίταξε να δεις, Νίκο, εδώ υπάρχει το εξής. Είναι εμφανές ότι οι τράπεζες όλα τα προηγούμενα χρόνια, όταν μιλούσαμε, να σου θυμίσω, για αυτό το τρίγωνο της διαπλοκής μεταξύ τραπεζών μέσων μαζικής ενημέρωσης και πολιτικού συστήματος, δεν ήταν λόγια του αέρα και αυτό βγαίνει στην πορεία. Θέλω να πω ότι αυτή τη στιγμή, και επειδή το έχω πολύ πρόσφατο λόγω της Εθνικής που είχαμε προχθές, όσον αφορά τα δάνεια της Εθνικής στα κόμματα, σήμερα είναι 29 εκατομμύρια με το ύψος των προβλέψεων στα 13 εκατομμύρια. Από αυτά τα 14 είναι της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ. Δεν εξυπηρετούνται 5 εκατομμύρια της Νέας Δημοκρατίας, δεν εξυπηρετούνται 8,7 του ΠΑΣΟΚ, εξυπηρετούνται εν μέρη τα 7 εκατομμύρια του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας και εξυπηρετούνται 8,8 εκατομμύρια του ΣΥΡΙΖΑ. Από εκεί και πέρα, σε ό,τι αφορά στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, να σου πω ότι ένα από τα ενδιαφέροντα στοιχεία, γιατί υπάρχουν πολλά ενδιαφέροντα στοιχεία, ένα από τα ενδιαφέροντα είναι καταρχάς ότι οι τράπεζες δεν ζητούσαν προσωπικές εγγυήσεις προκειμένου να εγκρίνουν το δάνειο. Θέλω να πω ότι οποιοδήποτε άλλος Έλληνας πολίτης για να πάρει δάνειο από την τράπεζα, έτσι δεν είναι, βάζει ως εγγύηση την προσωπική του περιουσία και μάλιστα για πολύ μικρότερα ποσά. Τι ζητούσαν οι τράπεζες δηλαδή ως εγγύηση? Δεν ζητούσαν εγγύησεις. Καθόλου εγγύηση. Δεν ακολουθήθηκε αυτός ο κανόνας. Και ούτε επί των διαφημιστικών κερδών κάτι. Δεν ζητούσαν σε επίπεδο προσωπικών εγγύησεων. Ναι. Αντιλαμβάνεσαι τι λέω. Ζητούσαν άλλου είδους εγγύησεις όμως ή δεν ζητούσαν καμία εγγύηση? Θα μου επιτρέψει να σου πω, αστείες οι περιπτώσεις των εγγύησεων οι οποίες ζητιόντουσαν. Και μάλιστα όταν υπήρξε περίπτωση που ζητήθηκε προσωπική εγγύηση από συγκεκριμένο μεγαλομέτωχο, συγκεκριμένα το Θέμη Αλαφούζο, η Εθνική έλαβε προσωπική εγγύηση τον Φλεβάρι του 2014 και προς το τέλος του 2014 αυτή η προσωπική εγγύηση άρθηκε. Επίσης να σου πω ότι υπήρχαν πάμπολες περιπτώσεις που οι τράπεζες ενέκριναν δάνεια προκειμένου να αποπληρωθούν τόκοι, κάτι το οποίο απαγορεύεται ρητός. Θέλω να πω, υπάρχουν καραμπινάτες περιπτώσεις, για να μην περάσουμε στην υπόθεση της διαφημιστικής δαπάνης των τραπεζών προς μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα οποία χρωστούσαν δάνεια προς τις συγκεκριμένες τράπεζες, δεν εξυπηρετούσαν τα δάνεια αυτά, την ίδια όμως στιγμή η ίδια τράπεζα στο ίδιο μέσο συνέχισε να δίνει ζεστό χρήμα ως διαφήμιση.
Υπάρχουν μάλιστα περιπτώσεις που το ύψος της διαφημιστικής δαπάνης σε διάστημα δεκαετίας είναι ισόποσο με το ποσό του δανείου που το συγκεκριμένο μέσο έχει λάβει. Ναι. Ναι, εδώ είμαστε. Απλώς εδώ φαίνεται ότι έχουν ανοίξει το ένα κουτί της Πανδώρας πίσω από το άλλο. Δεν ξέρω πώς αυτή η εξεταστική... Νομίζω ότι το απόστημα θα πρέπει να σπάσει και έχει σπάσει το απόστημα. Είναι αξιοσημείωτο και θα ήθελα να το μοιραστώ μαζί σας ότι ξεκινήσαμε αυτή την ιστορία. Είχαμε την Εθνική Τράπεζα, τον Διευθύνοντα Σύμβουλο της Εθνικής απέναντί μας και μου έκανε εντύπωση ότι ήταν μόνο οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, στην κυριολεξία όμως μόνο οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, οι οποίοι εμφανιστήκαμε διαβασμένοι, πρέπει να σου πω ότι είμαστε ιδιαιτέρως μελετηροί, εμφανιστήκαμε διαβασμένοι, εμφανιστήκαμε με στοιχεία και ρωτήσαμε για όλο το εύρος του προβλήματος. Δηλαδή, αγγίξαμε όλο το εύρος του προβλήματος με συγκεκριμένα μέσα, έχει γίνει κατανομή. Το πιστεύετε ότι 900 εκατομμύρια θαλασσοδάνεια υπάρχουν στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και δεν ακούστηκε λέξη από τη Νέα Δημοκρατία. Γιατί τα χαρακτηρίζετε όλα θαλασσοδάνεια? Δεν υπάρχουν κάποια τα οποία είναι απολύτως δικαιολογημένα, εξυπηρετούμενα κλπ? Άσε να το δούμε στο τέλος αυτό. Μάλιστα. Ας να το δούμε στο τέλος. Απλώς θέλω να πω ότι πολιτικά κρίνοντας είναι απορίας άξιο και είναι βεβαίως το απορίας άξιο έχει ρητορικά χαρακτηριστικά η έκφρασή μου αυτή. Το γιατί η Νέα Δημοκρατία δεν αγγίζει κανένα μέσο μαζικής ενημέρωσης. Θεωρώ δηλαδή ότι αυτή η σχέση διαπλοκής η οποία χτίστηκε με τα χρόνια, ξέρεις, βάσιζε ο ένας πυλώνας βάσιζε την ύπαρξή του στον άλλο πυλώνα, ενώ συγκεκριμένα κόμματα με συγκεκριμένα μέσα μαζικής ενημέρωσης, είναι πολύ δύσκολο να χτυπηθεί. Γι' αυτό και είπα και προχθές ότι το αίμα νερό δεν γίνεται. Μάλιστα. Τώρα πάμε σε κάτι πιο πρακτικό. Σημειώνεται το πολιτικό σου σχόλιο, Ανέτα, και πάμε σε κάτι πιο πρακτικό. Αυτή η Επιτροπή μέχρι πότε έχει ορίζοντα για να παραδώσει πόρισμα? Μέχρι τα τέλη Σεπτέμβρη. Μάλιστα. Και θα θεωρήσω ότι θα χρειαστεί παράταση, αλλά ακόμα θα το δούμε αυτό, γιατί ήδη τα τέλη Σεπτέμβρη είναι μετά από την πρώτη παράταση την οποία πήραμε, γιατί είναι τέτοιος ο όγκος. Πρέπει να σας πω ότι υπάρχει η συγκεκριμένη αίθουσα στη Βουλή, Νίκο, το ξέρεις και εσύ πολύ καλά. Έχουμε γύρω στις 20 ντουλάπες υλικό, είναι αδιανόητα πολύ το υλικό. Ζητήθηκε μια πρώτη παράταση, την πήραμε μέχρι τέλη Σεπτέμβρη. Θα δούμε πώς θα εξελιχθούν οι εργασίες. Θα συνεδριάσετε όλο το καλοκαίρι? Συνεδριάζουμε 2 φορές τη βδομάδα. Εντάξει, φαντάζομαι ότι κάποιες μέρες τον Αύγουστο που θα σταματήσουν και οι εργασίες της Βουλής, κάποιες μέρες τον Αύγουστο εκεί θα γίνει ένα μικρό διάλειμμα και θα επανέλθουμε το Σεπτέμβρη. Και μετά από τους εκπροσώπους των τραπεζών, ποιοι ακολουθούν στην Επιτροπή? Έχετε βγάλει πρόγραμμα κλήσεων? Τελειώνουμε με τις τράπεζες, αυτά βγαίνουν εν καιρό, θα σας κρατήσουμε ενημέρους. Εντάξει. Να είσαι καλά, να τα δούμε και αυτό το θέμα.